χιλιάρικα, κάποιος έχει κάνει μια παρουσίαση που τόνει στα 2.000. Θα πάρετε 2.000 ευρώ. Για μένα, ούτε θα τα δω αυτά, ούτε τα είδαμε. Είναι τέτοια η κατάσταση που νιώθω ότι προσβάλλει την νοημοσύνη. Τι θα ωφελήσει αυτό το κλειστό, δηλαδή πώς θα φέρει τον κόσμο αυτό το πράγμα από εδώ πλευρά στην Αιγύπτο. Αυτή η ταμπέλα πώς θα διαφημιστεί, ποιος θα τη δει, τι επισκεψιμότητα, 140, πώς το λένε, κριτικές, μπορεί να έχει ένα site με 0 κόστος, ένα εισόδο. Δηλαδή δεν το βλέπω κάποιο ουσιώδες πράγμα, είναι κάποια αιτιολόγηση μέσα. Βλέπω ότι πήρε κάποιος από κάπου μας πρότεινε η ΕΣΕ και πώς το κρίναμε όλο αυτό, πώς στήσαμε μια πρόταση, ποιος είναι ο σκοπός όλο αυτό, ποιος είναι ο λόγος που γίνονται όλα αυτά. Και είμαστε εδώ μετά από 5 χρόνια. Την πρώτη φορά που ήμουν σε μια συζήτηση ανάπηρη, υπήρχαν άνθρωποι από την. Και στην Καραϊσκάκη δίπλα, οι οποίοι δεν είναι εδώ πλέον. Και αγχώνονταν και είμαστε εμείς του χρόνου εδώ μετά. Δηλαδή, το άγχος μας είναι να θα επιβιώσουμε αυτή τη στιγμή και όχι αν θα είναι διόπαινο. Που αν θέλω να κάνω μια πρόθεση, δεν θα βρω σόπαινο. Και συγγνώμη. Υπάρχει το Scrooge, υπάρχει το Sofix, υπάρχουν τέτοια. Δεν θα το δει. Και όσοι έρχονται στην στα Τρίκαλα, έρχονται και γνωρίζουν τα καταστήματα από προσεκτικά έξοδα. Δηλαδή θα ξέρουν ότι το εισόδημα δικό μου είναι αυτό και είναι εκεί. Δηλαδή όλοι πάνε τα δικά μας έξοδα. Δεν είναι κάτι πρόμηση μόνο αυτό που έχουμε. Εδώ και πολλά χρόνια. Ωστόσο, το να κάνει τις δαπάνες με άλλο τρόπο από το να είσαι ψηφιακά αναλαμβάνει, τους έχει μια διαφορά. Γιατί άλλο κατάλαβα στην αρχή ότι δεν γνωρίζουμε πώς θα κάνουμε προβολή από το Open Mall, γιατί δεν έχουμε χρήματα να μας εκπαιδεύσει. Και από την άλλη, δεν θέλουν να επιλέξουν. Ήρθατε πέρυσι και ζητούσατε από ανθρώπους που δεν έχουν υπολογιστή. Δεν έπρεπε αυτό να το έχει προβλέψει το Open Mall. Τι είναι αυτό που να έχει προβλέψει. Μπήκες, κύριε, μπήκες. Έχεις υπολογιστή, είσαι καταρτισμένος. Εδώ θα ανεβάσουμε cloud, θα ανεβάσουμε ηλεκτρονική πλατφόρμα. Ξέρεις, συνάδελφε, το μόνο γίνεται για τους εμπόρους. Όχι για να βάλουμε 5 μεταλλικές κολόνες. Συμμετείχε στο βερμό, στην έναρξη εδώ, η συμμετοχή σου συμμετείχε. Όχι. Προφανώς και αυτή η διαφωνία είναι στην ιδέα. Η ιδέα του Open Mall είναι μια επιμελητία κοινής οπτικής ταυτότητας του ιστορικού εμπορικού κέντρου των πόλεων. Ξεκίνησε στη Θεσσαλονίκη, στην Αλεξανδρούπολη, το αποτέλεσμα αυτό ήταν αυτό. Προκειμένου να δώσουμε σημασία στα κέντρα Και τι αποτέλεσμα ουσιαστικά. Δεν το βρίσκω και 4 χρόνια. Τη Αλεξανδρούπολη είναι κλειστό το site. Τη Θεσσαλονίκη δεν υπάρχει. Ο μόνος ωφελούμενος από όλα αυτά, γιατί το είδα, ήταν ο Δήμος ο οποίος, πώς το λένε, είπε κάναμε έργα. Πήραν τα λεφτά από το Open Mall. Μπορεί να σας πει και έγινε τότε. Και έγιναν κάποια έργα. Έχει πάρει χρήματα ο Δήμος να κυκλοφοράει. Ναι. Δεν θα έπρεπε πρώτα να γίνουν έργα στους επιχειρηματίες, επαγγελματίες για να στηθεί όλη αυτή. Δεν έχει πει κατάρτιση. Κατάρτιση δεν έχει. Το Open Mall ήταν μια δράση που ήταν ανάδειξη